Πολύ έντονη δραστηριότητα παρατηρείται σήμερα από τις πρώτες πρωινές ώρες στον αποκαλούμενο ρωσικό ραδιοφωνικό σταθμό της ημέρας της κρίσης, Doomsday Radio, όπως αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, επικαλούμενα πληροφορίες από το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων TASS, προκαλώντας εύλογη ανησυχία, καθότι αυτό συμβαίνει εν μέσω μιας αυξανόμενης έντασης ανάμεσα στη Μόσχα και στο Λονδίνο, με την εκπρόσωπο μάλιστα του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα να επαναλαμβάνει το μεσημέρι ότι η Ρωσία διατηρεί το δικαίωμα να πλήξει βρετανικές στρατιωτικές εγκαταστάσεις λόγω των χτυπημάτων της Ουκρανίας με βρετανικούς πυράβλους Storm Shadow εντός του ρωσικού εδάφους. Αναλυτικότερα λοιπόν, το TASS ανέφερε ότι σήμερα Πέμπτη τις πρωινές ώρες το Doomsday Radio μετέδωσε 19 μηνύματα, καθιστώντας την έτσι μία από τις 5 πιο ενεργές ημέρες από την αρχή του έτους, αν και η ημέρα δεν έχει ακόμα τελειώσει και μπορεί να υπάρξουν και άλλα μηνύματα. Όπως αναφέρεται ειδικότερα, ο σταθμός μετέδωσε τόσο υπάρχουσες ρωσικές λέξεις όσο και άλλες που δεν βρίσκονται σε λεξικά. Μεταξύ των τελευταίων ήταν οι λεκτικές μορφές Skipokrat, Stikondast, Μακρόκραν, Βζορορούλ και Μπάτολετ. Σε αυτό το σημείο να ενημερώσουμε για όσους δεν γνωρίζουν πως το Doomsday Radio είναι ένας ραδιοφωνικός σταθμός που εκπέμπει στα βραχαία κύματα σε συχνότητα των 4.625 kHz από την εποχή του ψυχρού πολέμου. Βρίσκεται στην περιοχή της Μόσχας, εκπέμπει συνεχώς επί 24 ώρου βάσος έναν ήχο που επαναλαμβάνεται περίπου 25 φορές το λεπτό και κάπου διακόπτεται και μεταδίδονται ρωσικές λέξεις, χωρίς ωστόσο κανένας μέχρι στιγμής να γνωρίζει ποιος είναι ο σκοπός του. Αυτό που οι περισσότεροι πιθανολογούν είναι ότι πρόκειται για μετάδοση κωδικοποιημένων μηνυμάτων είτε για στρατιωτικούς είτε για κατασκοπευτικούς λόγους. Σε κάθε περίπτωση, το ότι σήμερα έχει πραγματικά πάρει φωτιά και έχει ήδη μεταδώσει 19 μηνύματα μόνο τρόμο προκαλεί, αφού όπως προείπαμε η ένταση ανάμεσα σε Μόσχα και Λονδίνο αυξάνεται, σε σημείο μάλιστα που ακούγονται ακόμα και σχολιασμοί στο διαδίκτυο περί πλεύσης ρωσικών πυρηνικών υποβρυχίων σε τομείς όπου θεωρούνται ως οι τοποθεσίες ανάπτυξης, οι θέσεις μάχης που θα ελάμβαναν αν υπήρχαν προετοιμασίες για πυραυλικό χτύπημα κατά της Βρετανίας.